Πάμε να συνδεθούμε στο Δημαρχείο με τον καθηγητή του Τμήματος Φυσικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, τον κύριο Νικολαίδη, τον οποίον βλέπουμε τώρα. Καλή σας ημέρα, κύριε καθηγητά. Γεια σας. Καλή σας μέρα. Σας ευχαριστώ πρώτα για τα καλά σας λόγια και σας ευχαριστώ για τη δυνατότητα που μας δίνετε για να μιλήσουμε για το πρόγραμμά μας. Το πρόγραμμα έχει τον τίτλο «Οι Εξελίξεις». Είναι ένα πρόγραμμα που υποστηρίζεται από την UNESCO και έχει σαν στόχο να μελετήσουμε την έννοια της εξέλιξης στις πιο διαφορετικές μορφές, από την κοσμολογία, την βιολογία, τη γλώσσα, τον πολιτισμό, την τέχνη και την τεχνική. Τώρα, να έρθουμε στη συγκεκριμένη συνάντηση της Δευτέρας, κύριε καθηγητά. Το θέμα, η συνάντηση αυτή έχει θέμα η λογική της λογικής από τον Αριστοτέλη στην κβαντική λογική. Τώρα, για μας τους κοινούς θνητούς, βάλτε μας έτσι λίγο πιο ομαλά, με πιο απλά λόγια στο θέμα της κουβέντας που θα γίνει. Θα έλεγα ότι εκείνο που θέλουμε να συζητήσουμε είναι τα θεμέλια της λογικής. Τι μας δίνει αυτή τη βάσιμη ελπίδα ότι όντως μπορούμε χάρη στη λογική να μπορέσουμε και να πλησιάσουμε τον κόσμο. Από την άλλη μεριά όμως θα θέλουμε για να δούμε και τα όρια της λογικής. Και θα συμφωνήσουμε πάλι όλοι ότι δεν είναι δυνατόν να καταλάβουμε στην πληρότητα του κόσμου μόνο χάρη στη λογική. Άρα θα θέλαμε να κουβεντιάσουμε στη λογική δίπλα και αυτό που γνωρίζουμε όλοι, πως υπάρχει και το παράλογο, όπως υπάρχει και το άλογο. Θα υπάρχουν δύο εισηγήσεις, μία από τη δική μου πλευρά και μία από ένα φοιτητή του μαθηματικού τμήματος, τον κύριο Μαστροκώστα, και βλέπετε ότι θέλουμε να ενθαρρύνουμε και να στηρίξουμε τους νέους ανθρώπους να παρουσιάσουν τις δικές τους σκέψεις και τη δική τους δουλειά. Το άλλο που θα συμβεί, μετά το τέλος της συζήτησης, θα έχουμε και ένα κοντσέρτο βιολοντσέλο, που σημαίνει μέσα από μουσικούς όρους θα προχωρήσουμε στην διερεύνηση πάλι του ίδιου θέματος της λογικής και θα έχουμε λοιπόν την μουσική συνέργεια του Παπαδημητρίου Θόδωρου. Ποια είναι η συμβολή του ελληνικού βλέμματος, της ελληνικής ματιάς, που προφανώς έχει το δικό της ειδικό βάρος μέσα από όλη αυτή την προσπάθεια προσέγγισης και δοσήματος απαντήσεων σε τόσο σημαντικά ερωτήματα, όπως είναι η εξέλιξη που εμφανίζεται σε όλους αυτούς τους τομείς και κλάδους των επιστημών και όχι μόνο? Είναι ένα πάρα πολύ κρίσιμο θέμα. Συνήθως πιστεύουμε πως το παρελθόν πως είναι παρελθόν. Θα πρέπει να καταλάβουμε όλοι πως το παρελθόν πως είναι παρόν, πως μας βοηθάει να διαμορφώσουμε το μέλλον. Άρα, όταν μιλάμε για ελληνικό βλέμμα, εκείνο που θέλουμε για να πούμε είναι ότι πρέπει να αναλάβουμε το βάρος της ελληνικής παράδοσης. Αναφέρομαι βέβαια στην αρχαία ελληνική παράδοση, τον Όμηρο, τους Ίωνες και ειδικά τον Ηράκλειτο, που τόνιζε την έννοια της αλλαγής, τον Πλάτωνα, τον Αριστοτέλη, αλλά συνάμα θα θέλουμε να πάρουμε υπόψη την ορθόδοξη παράδοση, τους Καπαδόκες, τον Μάξιμο, τον Άγιο Γρηγόριο Παλαμά, και αυτό που πιστεύουμε είναι πως η παράδοσή μας μπορεί να μας δώσει το πλαίσιο εκείνο μέσα στο οποίο εμείς μπορούμε για να προσεγγίσουμε τα σύγχρονα θέματα. Εμένα μου άρεσε που αυτό που λέτε για το ελληνικό βλέμμα, αλλά και για την τεχνολογία και το σύγχρονο του πράγματος, το κάνατε λογοπαίγνιο και στον τίτλο. Το α στο καφέ αντικαταστάθηκε με τον dot, αυτό που γράφουμε στη διεύθυνση των mail δηλαδή, και στο sciences τα e είναι τα ελληνικά ε. Μπράβο. Στο καφέ εκείνο το α το γαλλικό το βάλαμε με το παπάκι, που σημαίνει θέλουμε να κουβεντιάσουμε τα σύγχρονα θέματα. Σύγχρονα θέματα σημαίνει ότι πρέπει όλοι για να δούμε ότι ζούμε σε μια εποχή που κυριαρχείται από τους υπολογιστές,
Σύγχρονα θέματα σημαίνει ότι δεν είναι δυνατόν να κουβεντιάζουμε χωρίς να πάρουμε υπόψη το γεγονός ότι έφυγε το διαστημόπλοιο, για τη Ροζέτα μιλάω, ότι άφησε τη Γη, διέσχισε το αστρικό διάστημα και πλησίασε και τον κομήτη και άφησε στον κομήτη και το φύλε. Σύγχρονα θέματα σημαίνει για μας ότι πρέπει να θίξουμε τα θέματα που σχετίζονται με την επανάσταση που λαμβάνει η χώρα στη βιολογία. Άρα λοιπόν, σαν στόχο, έχουμε ακριβώς για να τα κουβεντιάσουμε και τα θέματα αυτά, αλλά από την άλλη μεριά πιστεύουμε πως πρέπει να έχουμε και ένα βάθρο για να πατήσουμε, για να τα κουβεντιάσουμε και τα θέματα αυτά, και πιστεύω πως η ελληνική παράδοση και αυτό που λέμε στην ανακοίνωσή μας, το ελληνικό βλέμμα, θα μας βοηθήσει ακριβώς να τα πλησιάσουμε και τα θέματα αυτά και να έχουμε πιο έγκυρες προσεγγίσεις. Να πούμε τον τόπο της συνάντησής σας, αλλά και γενικότερα, έτσι, δύο λόγια πείτε μας για αυτή τη διάθεση εξωστρέφειας που δείχνετε ώστε να επικοινωνήσετε τόσο ιδιαίτερα, τόσο σοβαρά, τόσο δύσκολα θέματα με όλους εμάς. Οι οποίοι βεβαίως, δεν ξέρω αν όχι όλοι μας, οι περισσότεροι από εμάς έχουν έτσι τέτοιες αναζητήσεις τώρα τελευταία. Θα θέλαμε για να τονίσουμε πως οι συναντήσεις μας δεν έχουν το χαρακτήρα της διάλεξης. Δεν είναι κάποιος που γνωρίζει και θέλει να μεταφέρει αυτά που γνωρίζει σε κάποιους άλλους που θέλουν να συμμετάσχουν στη γνώση του. Πιστεύουμε πιο πολύ στη συζήτηση, στην αναζήτηση και την κοινή συζήτηση και των θεμάτων, και προσδοκούμε τις πολλαπλές τις γνώμες. Και ο λόγος που πάμε στο φιλικό περιβάλλον και του καφέ είναι ακριβώς για να έχουμε αυτή την φιλική συζήτηση, και επίσης θα θέλουμε να δράσουμε κατά κάποιο τρόπο σε μια γέφυρα, σαν μια γέφυρα ανάμεσα στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και την ευρύτερη κοινωνία της πόλης, και πιστεύουμε πως η προσπάθειά μας θα έχει διάρκεια και βάθος, και συνεπώς θα είναι το φόρουμ για συναντήσεις σε θέματα που σχετίζονται πάντα με την έννοια της εξέλιξης. Κάπου προς το τέλος ελπίζουμε ότι αφού μιλήσουμε για τα διάφορα στάδια της εξέλιξης, για την κοσμολογία, την βιολογία και τη γλώσσα, κατά κάποιο τρόπο θα έχουμε την πανοραμική θέα της εξέλιξης, και ίσως τότε να μπορέσουμε να κουβεντιάσουμε αν υπάρχουν συνδετικοί κρίκοι που συνδέουν τα διαφορετικά στάδια της εξέλιξης, ή ακόμα πάλι για να κουβεντιάσουμε, χωρίς να είναι σίγουρο βέβαια πως θα βρούμε μια κάποια απάντηση, για να κουβεντιάσουμε το θέμα ποια είναι η κινητήρια δύναμη που βρίσκεται πίσω από αυτή τη συνεχή αλλαγή, την εξέλιξη. Πολύ ωραία. Όπως είπα, είναι θέματα τα οποία απασχολούν όλο και περισσότερους, αφού φιλοξενούνται συχνά τέτοιες ειδήσεις πια στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, όλο και περισσότερο. Ο τόπος της συνάντησής σας, την Δευτέρα είπαμε, στις 9 η ώρα το βράδυ. Δευτέρα 24 Νοεμβρίου στις 9 η ώρα το βράδυ στο Μέρμιγκα. Πρόκειται για καφενείο που είναι Αρμενοπούλου 26 στην πλατεία Ρωτώντα. Θα σας περιμένουμε με μεγάλη χαρά. Βεβαίως. Και είναι ανοιχτή για το κοινό, να το ξαναπούμε αυτό, η συζήτηση αυτή. Για όλους εσάς που θέλετε να συμμετάσχετε σε μια τέτοια κουβέντα, που βέβαια δεν είναι απαραίτητο, δεν είμαστε όλοι ειδικοί, δεν είμαστε όλοι επιστήμονες, αλλά όταν μας απασχολούν τέτοια θέματα και έχουμε τους ειδικούς απέναντί μας και μπορούμε να συζητήσουμε, τι καλύτερο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, κύριε Νικολαίδη. Θα μένει πως θα υπάρχει μια κάποια εισήγηση, και μετά από την εισήγηση θα ξανοιχτούμε στη συζήτηση για να κουβεντιάσουμε τις πολλαπλές τις όψεις του θέματος που θα έχουμε μπροστά μας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Γεια σας. Λοιπόν.